Χαίρετε, καλώς ήρθατε στο 5ο low effort βίντεο αυτού του καναλιού. Είμαι η Έλλη και σήμερα άργησα αρκετά για να το βγάλω αυτό το βίντεο για το Άκοπο Project, γιατί είχα πολλές δουλειές όλη την ημέρα και τώρα ήρθα να δω stand-up comedy στη Θεσσαλονίκη στο Μευτήριο Comedy Club. Παίζουν την παράσταση Καμικάζι με Λίνα Κόλια, Δήμητρα Νικητέα και κάνουμε διάλειμμα αυτή τη στιγμή, ένα δεκάλεπτο για να περάσουμε στο δεύτερο μέρος και λέω θα γυρίσω τώρα το βίντεο γιατί μετά όταν γυρίσω στο σπίτι δεν υπάρχει περίπτωση, θα χάσω το challenge που έβαλα στον εαυτό μου και είναι ήδη πέμπτη μέρα και τέλος πάντων έχω ψοφήσει τα γέλια, είναι ξεκαρδιστικές, δηλαδή ήξερα ήδη ότι είναι αστείες από τα social τους, ξέρω εγώ, αλλά το stand-up τους, η παράσταση είναι άψογες, είναι επαγγελματίες, είναι πάρα πολύ αστείες. Είναι νομίζω η αγαπημένη μου παράσταση που έχω δει stand-up comedy. Είναι η αγαπημένη μου παράσταση μέχρι τώρα, τα στηρίζω για πάντα, είναι και πολύ αστείες και πολύ έξυπνες. Τα αστεία είναι δηλαδή όχι καλοδουλεμένα. Έχει πέσει σκέψη ρε φίλε, το έχουν χτίσει πάρα πολύ καλά, δεν μπορώ, έχω κατενθουσιαστεί. Επίσης τα κοινωνικά θέματα που θίγουν με τόσο, πώς να το πω, με σεβασμό, αλλά είναι και τόσο εύστοχα τα σχόλια και τα μηνύματα που θέλουν να περάσουν, τα οποία είναι και ασυνήθιστα για το status quo της εποχής μας, της κοινωνίας μας, ναι. Δεν ξέρω, είμαι κατενθουσιασμένη. Πιάστηκε το χέρι μου. Ελπίζω να φαίνομαι ακόμα καλά. Έστω λίγο καλύτερα, ωραία. Έχει full ζέστη εδώ μεταξύ, έχω σκάσει. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που η κωμωδία σαν σκηνή ανοίγει σιγά σιγά και ακούγονται και λίγο διαφορετικές απόψεις, διαφορετικά αστεία. Επιτέλους κάποιοι άνθρωποι που δεν κοροϊδεύουν τις μειονότητες αλλά κάνουν αστεία μαζί με αυτές, δηλαδή δεν είναι αντίον μας, είναι μαζί μας και μπορούμε να γελάσουμε και με τα καλά και με τα κακά. Και επίσης επιτέλους κάποιος να κοροϊδέψει και το σύστημα και τους όσους διαιωνίζουν το τοξικό σύστημα αυτό. Πόση ώρα μιλάω άραγε? Γιατί πρέπει να το βγάζω δεκάλεπτο έχω στο μυαλό μου, αφού είναι που είναι άκοπο. 3 λεπτά. Εγώ νομίζω ότι μιλάω 7 λεπτά τόση ώρα. Κάτι ακόμα ήθελα να σχολιάσω σήμερα από τις σκέψεις μου και τις απόψάρες μου. Είπε η Δήμητρα Νικητέα κάποια αστεία για την κατάθλιψη και ρώτησε, ξέρω εγώ, αν δεν σας πειράζει αν σας πειράζει που δεν χαμογελάω, δεν είναι χαμογελαστή γενικά. Και απαντήσαμε όχι, προφανώς το αστείο είναι ότι κάποιος τους ενοχλεί και έκανε χιούμορ γύρω από αυτό, αλλά εγώ σκεφτόμουν ότι γενικά αν έχεις κατάθλιψη ή κάποια διαταραχή άλλη και επιλέγεις να μην κάνεις masking, δηλαδή να μην προσποιείς ότι είσαι καλά, προκειμένου να μην φέρνεις σε δύσκολη θέση την κοινωνία, είναι γενικά κατακριτέο. Ναι. Και σκεφτόμουν εγώ ότι αυτή την περίοδο που πάω γενικά σε γιατρούς για εξετάσεις, για να μου γράψουν εξετάσεις, παραπαιμτικά από εδώ, συμβεβλημένοι γιατροί από εκεί, οι περισσότερες που είχα συνειδητά επέλεξα να πάω σε πιο πολλές γυναίκες παρά άντρες και στους 2 μοναδικούς άντρες γιατρούς που πήγα έτυχε από ανάγκη και χρόνο, επειδή βιαζόμουν και ήταν συμβεβλημένοι και μπορούσα, ήταν και οι 2 παράδεκτοι. Και όταν λέω παράδεκτη είναι ότι ο ένας με κοιτούσε από πάνω μέχρι κάτω, ο οποίος ήταν χειρούργος και μου λέει πόσο χρόνο είσαι? Και του λέω 23 και μου λέει 13, πρέπει να πας σε παιδοχειρούργο, δεν μπορώ εγώ να σε εξετάσω. Μπρε, σου μοιάζω για 13, είπα 23 κουφάλαω. Και με κοιτούσε τύπου, πώς να το πω, οι γυναίκες ξέρουν με αυτό το σιχαμερό βλέμμα, το λάγνο και είμαι σε φάση μπρο, είσαι γαμοχειρούργος και είμαι 23 χρονών. Τσίλαρε λίγο, είσαι γιατρός, θα έπρεπε να κοιτάς το σώμα μου με ουδετερότητα, τύπου αδιαφορία. Τύπου σαν να είναι κάτι που εξετάζεις, ξέρεις, ιατρικά, επειδή είσαι γιατρός.
Τέλος πάντων, φεύγω από αυτόν και μετά έπρεπε να κάνω μια εξέταση και πήγα σε άντρα γυναικολόγο, ο οποίος πιστεύω ότι άμα ήταν κτηνοτρόφος στις αγελάδες του με περισσότερο σεβασμό θα μιλούσε. Ήταν σε φάση αγάπη μου, αυτό σημαίνει αυτό και δεν ξέρεις εσύ, ξέρω εγώ και αυτό που λες εσύ δεν ισχύει και του λέω μα αφού έχω διαβάσει αυτό και αυτό και μπορεί να συμβεί και έτσι και έτσι και έτσι, δεν θα σας δώσω τώρα πολλές πληροφορίες. Μου λέει αγάπη μου, αυτό που λες δεν ισχύει καθόλου και σου λέω ότι μας λένε εμάς, ξεκινάει η παράσταση και σου λέω ότι μας λένε εμάς σχετικά με από του, ας πούμε η επιστημονική κοινότητα τους λέει και εγώ είμαι σε φάση Παναγία μου και αυτός είχε αυτό το λάγνο βλέμμα το διακριτικό και λέω Παναγία μου είναι απαράδεκτη. Περιμένετε λίγο παιδιά, χτύπησε να συνεχίσουμε. Και σκέφτηκα μετά ότι επίσης οι υπόλοιπες γυναίκες γιατροί που είδα ήταν ευγενέστατες, επαγγελματίες, μπλα μπλα μπλα, αλλά δεν ήταν χαμογελαστές. Και σκεφτόμουν ότι αυτό μπορεί στο κεφάλι μου, ακόμα και υποσυνείδητα, να ήμουν σε φάση που είναι λίγο ξινούλες, ξέρω εγώ. Ενώ δεν ήταν ξινές, ήταν και πάρα πολύ respectful και πάρα πολύ, πώς το λένε, μοιαζόντουσαν όντως για την δουλειά τους και για τη δουλειά τους μοιαζόντουσαν και για το να σεβαστούν τον ασθενή και θα σας κλείσω γιατί τέλειωσε και ευχαριστώ που είδατε στο ακόμα βίντεο, γεια σας.